Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Από εδώ Στέργος. Και από εδώ Κώστας. Από το Mad Mouse Channel. Πρώτο επεισόδιο. Ναι. Πιστεύω μια καλή εμφάνιση και μην λύνεις γιατί μου τη πάει. Σκάσε ηλίθεια. Ναι. Λοιπόν, τι να πω. Ναι. Αυτό το vlog λοιπόν το φτιάξαμε γιατί θέλουμε να σας κάνουμε να γελάσετε. Θα έχουμε ένα επεισόδιο κάθε μία εβδομάδα. Συνήθως θα ανεβαίνει Σάββατο. Και λοιπόν, ας αρχίσουμε με το πρώτο βίντεο, το οποίο θα παίξει τώρα στην κάμερα. Τραβάω το κανάλι, δεν μπορούμε να βρούμε δουλειά. Είστε άνεργος τώρα? Άνεργος είμαι και εντωμεταξύ, δηλαδή τρελαίνομαι άμα δεν μπορώ να αποκριθώ στα παιδιά μου. Εντωμεταξύ μας βγαίνει ένας Μητροπολίτης εχθές στην τηλεόραση και εντάξει να πούμε, λέει οι παπάδες έχουν τα πιο πολλά παιδιά. Αλλά αυτοί εντάξει θα συντηρούν, με πεθαίνει κανένας, ανασθένεται κανένας. Εμείς... Πόσο καιρό είστε άνεργος? Είμαι κανένα 8 χρόνια. 8 χρόνια άνεργος? Ναι, με 4 παιδιά. Τι ήταν αυτό που είδαμε? Ένα βίντεο. Εντάξει παιδιά, έλα, είναι ο άνεργος Να το Ανδρέας. σέβεσαι δηλαδή, είναι άνεργος άνθρωπος. Ναι, Τι τώρα, κάνα 8 χρόνια. Κάνα φτάρι. Και τραβάει το κανάλι. Και τραβάει το κανάλι. Πάντως παιδιά, βλέπω μια ανησυχία στο βλέμμα του. Δεν ξέρω τι παρατηρήσετε κι εσείς. Ναι. Στο βλέμμα του με τα γυαλιά ηλίου μάλλον. Σε δίνω. Εντάξει, και εγώ το βλέμμα του το είδα. Φαίνεται. Μέσα από τα γυαλιά ηλίου το βλέμμα. Βλέπεις την απόγνωση στα μάτια του καθώς βλέπεις ότι... Ότι δεν έχει λεφτά για φραπέ. Αυτά είναι. Τι λες ρε, εδώ τα παιδιά του ρε. Μεγαλύτερο πρόβλημα. Βλέπει ότι οι παπάδες έχουν τα πιο πολλά παιδιά, μην δουλεύεις. Ο άνθρωπος είναι γάμισε τα μετά. Ναι, αλλά εντάξει, στεναχωριέται και που δεν έχει λεφτά για φραπέ. Όπως και να το κάνεις, πας στην καφετέρια να κάτσεις και δεν έχεις φραπέ. Έρχεται να πούμε Ηλία TV και σε τραβάει μια συνέντευξη να πούμε. Ωραία, λοιπόν. Για τα παιδιά σου που είναι 4 και στην άλλη συνέντευξη είναι 2 να πούμε. 6. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τέλος με αυτό το βίντεο. Γράψτε από κάτω στα σχόλια αν πιστεύετε και εσείς ότι είναι μαστρωμένος, γιατί πάω στοίχημα ότι είναι. Δηλαδή, πιο χοντρό στοίχημα δεν υπάρχει. 500 ευρώ κάτω να πούμε ότι είναι μαστρωμένος ο τύπος. Χαλάρωσε. Εσύ τι ψηφίσεις? Εγώ δεν ξέρω τα άνθρωπο. Γράψτε σχόλια από κάτω. Λοιπόν, κάτι άλλο. Ας πεις στο επόμενο βίντεο. Ναι. Πιστεύω πως θα γελάσει. Είναι παλιό, αλλά το έχετε για όλοι βάζω στοίχημα. Είναι αστείο. Ας παίξει, έλα. I am the man who hulks alone, and when I'm walking a dark road, and I know strolling through the park, when the light begins to change, I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something always near. Fear of the dark, fear of the dark. I have a phobia that someone's always there. Have you run your fingers down the hall? Have you felt your skin crawl when you're searching for the light? Sometimes when you're scared to take a look at the corner of the room, you've sensed that something watching you. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something always near. Have you ever been alone at night? Περίμενε. Λοιπόν, ότι πας είναι top, έτσι. Δηλαδή, ας τον πάρουν και στον Greek Idol να πούμε, να τραγουδήσει και εκεί. Να πάει παντού ρε. Πρέπει να νικήσει να πούμε ο άνθρωπος. Πρέπει να τα πάρει τα χιλιάρικα. Παιδιά, κοιτάξτε. Και τα αμάξι να πάρει ο τύπος. Φήμες λένε ότι η Iron Maiden του έκανα πρόταση μετά από αυτή τη... Ναι, γιατί κάτι συνέβη λέει με τον τραγουδιστή, κάτι έπαθε δεν είναι για καλός αυτός. αντικατάσταση. Ναι. Όχι, τέξι παιδιά, τώρα με πιάλο εκεί θα πας εκεί και θα τραγουδήσεις το τραγούδι έτσι. Ή το πληρώσει να το κάνει, ή το πληρώσει να το κάνει. Ή έχει πρόβλημα μεγάλο. Ή τρέμονε φάκες. Ή τρέμονες. Έλα ρε, αυτό είναι κλεμμένο. Κλεμμένο. Το ξέρω, απλά μου ήρθε και το είπα. Πάντως μπορεί να τρώει και πολλές φακές. Ξέρεις. Είναι άθελη με το τρόλεϊ. Έλα, μην κλέβεις τα τάκη στα ανθρώπου. Κλεμμένο είναι, εντάξει, Jeremy είναι. Stanway Reservoir Protection. Ναι.
Τέλος πάντων, αυτά είχαμε για σήμερα. Ναι. Να σας αποχαιρετήσουμε. Πολλά φιλάκια. Ευχαριστούμε τον Λευτέρη Κλέδη για το intro που μας έφτιαξε. Ωραίο intro, Είναι ναι. καταπληκτικό intro. Εντάξει, γιατί εμείς δεν είμαστε και λιοντάρια κλεμμένη ατάκα για να φτιάξουμε intro. Το γαμίσαμε λίγο τσαντάκι, δεν πειράζει. Λοιπόν, Mad Mouse, σας χαιρετάμε. Το channel του παιδιού που έχει φτιάξει το intro θα είναι από κάτω, να το σκεφτείτε. Ναι, όντως. Και- Επίσης θέλουμε να δείτε άλλο ένα channel για gaming. Ναι. Εντάξει, καλό είναι. Είναι στις αρχές το παιδί, φίλος μας, θα το Είναι σκεφτείτε. λίγο Killing μπάκος. issue. Ναι, λοιπόν, πολλά φιλιά. Γεια σας. Γεια σας. See ya!